Και είναι έτοιμο το καταπληκτικό μας φαγητό. Πω τέλειο. Λίγο κρεατάκι. Απίστευτο φαγητό. Κόλλα πέντε Αλμπίνα, μπράβο. Αριστούργημα Αλμπίνα, μπράβο. Γεια σας φίλοι μου, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτς του, τη Λίζα και τον Απερατέ και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε. Σήμερα σας έχω ένα μαμαδίστικο φαγητό, το αγαπημένο μου. Έχω μία συνταγή παρόμοια στο κανάλι, λιγάκι πιο διαφορετική. Είναι κοτόπουλο με ρύζι στο φούρνο. Και πάμε να σας πω τι θα χρειαστούμε. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε περίπου μισό κιλό κοτόπουλο, κυρίως το στήθος, ένα κρεμμύδι, 2 σκελίδες σκόρδο, μία κόκκινη πιπεριά, ένα λεμόνι, 10 ντοματίνια τσέρι, 5 λιαστές ντομάτες, ένα ποτήρι ρύζι μακρύκοκο, ένα ποτήρι αρακά, μισό κουταλάκι κουρκουμά, μισό κουταλάκι πάπρικα, γλυκιά, μαύρο πιπέρι, λίγο κάρι προαιρετικά, αλάτι και λάδι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Πριν ξεκινήσουμε βάζουμε το φούρνο μας να προθερμαίνεται στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Ξεκινάμε κόβοντας το κρεμμύδι. Αδειάζουμε το κρεμμύδι στο σκέφος που θα ψήσουμε το φαγητό μας. Ψιλοκόβουμε το σκόρδο. Κόβουμε την πιπεριά σε καρεδάκια. Προσθέτουμε την πιπεριά. Ψιλοκόβουμε την λαστή ντομάτα. Σε ψηλά καρεδάκια. Προσθέτουμε λαστή ντομάτα, προσθέτουμε αρακά, το ρύζι που έχουμε πλύνει, ανακατεύουμε καλά. Ετοιμάζουμε το ζωμό μας, βάζω ένα κύβο κοτόπουλο βιολογικό, προσθέτω μαύρο πιπέρι και κουρκουμά, κόκκινη γλυκιά πάπρικα και λίγο κάρι και το αλάτι αργότερα όταν θα το ανακατέψω. Προσθέτω 700 ml ζεστό νερό, ανακατεύω για να διαλυθεί ο κύβος. Δοκιμάζω το αλάτι και προσθέτω ακόμα λίγο.
γιατί ξέρουμε ότι το ρύζι τραβάει το αλάτι. Είναι έτοιμος ο ζωμός μας και συνεχίζουμε. Τοποθετώ το κοτόπουλο. Μαδάω λίγο φρέσκο θυμάρι. Στίβω ένα λεμόνι. Περιχύνω το φαγητό μας με 700 ml ζωμό. Ανακατεύουμε λίγο για να σιγουρευτούμε ότι σε όλο το ταψί έχει ίσα ποσότητα από λαχανικά και το ρύζι. Τοποθετώ τα ντοματίνια τα οποία έχω κόψει στη μέση. Προσθέτω λίγο φρέσκο λάδι με τομάτι, σκεπάζω με αντικολλητικό χαρτί και από πάνω αλουμινόχαρτο. Και είναι έτοιμο να μπει στο φούρνο. Βάζουμε 45 λεπτά. Για 25 λεπτά θα είναι σκεπασμένο και μετά θα το ξεσκεπάσουμε. Και καλή μας επιτυχία. Έχουν περάσει 25 λεπτά, βγάζουμε τα χαρτιά από πάνω και συνεχίζουμε το ψήσιμο για ακόμα 25 λεπτά. Πέρασε ο χρόνος μας, το φαγητό μας είναι έτοιμο και το βγάζουμε από το φούρνο. Δείτε το αριστούργημα. Και είναι έτοιμο το καταπληκτικό μας φαγητό που θα το γευτούμε σήμερα. Αφήνουμε λίγο να κρυώσει και θα το δοκιμάσουμε φυσικά. Και θέλω να σας δείξω πώς έχει γίνει το φαγητό μας. Βλέπετε ότι το ρύζι έχει ψηθεί και το κοτόπουλο και πάμε να το γευτώ εγώ, να το δοκιμάσω. Τέλειο. Λοιπόν, βέβαια είναι ζεστό ακόμα, αλλά εντάξει. Πω, τέλειο. Τέλειο. Λίγο κρεατάκι.
Α, παπά, τι ωραίο που είναι. Απίστευτο φαγητό. Όλα έχουν ψηθεί και είναι τέλεια. Κόλλα 5 Αλμπίνα, κόλλα 5 Αλμπίνα, μπράβο. Αριστούργημα Αλμπίνα, μπράβο. Και πάμε λίγα πραγματάκια να πούμε. Σας έχω το φθινοπορεινό μπουκέτο. Λοιπόν, καλό μήνα, εύχομαι, καλό μήνα Οκτώβρη, να είστε όλοι καλά, υγεία πρώτα απ' όλα και όλα τα υπόλοιπα φτιάχνονται. Φτιάξαμε λοιπόν σήμερα comfort food που λένε, τώρα της μοδός είναι να τα λέμε έτσι. Λοιπόν, ένα φαγητό μαμαδίστικο, για τους ξένους είναι comfort food, για μας είναι μαμαδίστικο φαγητό, από τα χεράκια της μάνας τα μάθαμε. Και συνεχίζουμε την παράδοση. Εύκολο φαγητό, γρήγορο φαγητό και το ψήσιμο μόνο. Όλα τα υπόλοιπα είναι, τα είδατε, πάρα πολύ γρήγορα. Λοιπόν, και παίζουμε με ό,τι λαχανικά θέλουμε. Με ό,τι, μα με ό,τι. Δηλαδή δεν υπερβάλλω. Εγώ έβαλα αρακά, έβαλα ντοματίνια, έβαλα την λιαστή ντομάτα, κρεμμύδι, σκόρδο. Από εκεί και πέρα τα βασικά που πρέπει να μην τα παραλείψετε είναι το κρεμμύδι και το σκόρδο και τα υπόλοιπα βάλτε ό,τι σας έρχεται στο νου. Και επίσης αυτό που θα συνιστώ είναι να βάλετε τη λιαστή ντομάτα, δίνει άλλη γεύση, είναι σε άλλο επίπεδο. Λοιπόν, το κοτόπουλο. Το κοτόπουλο, όσο καλύτερο είναι το κοτόπουλο, τόσο καλύτερο θα είναι και το αποτέλεσμα, αυτό είναι γνωστό. Τώρα, μπορείτε να πάρετε, αν είναι μεγάλο κοτόπουλο, να βάλετε μόνο το στήθος χωρίς κόκαλο, να το κόψετε κομματάκι κτλ. Αυτή εδώ η ποσότητα που έχω φτιάξει είναι με 4 με 5 καλές μερίδες. Μη σας πω και 6. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, εγώ πήρα μισό κιλό κοτόπουλο, έτσι. Λοιπόν, το οποίο μόνο 2 κομματάκια μυρός που ήταν με κόκαλο, τα υπόλοιπα ήταν το στήθος κομμένο σε μερίδες. Αυτό είναι για το κοτόπουλο. Αν θέλετε, μπορείτε πριν το φτιάξετε, μία νύχτα ή για μία ώρα να το μαρινάρετε μόνο με αλάτι, πιπέρι και λίγο λαδάκι και να το βάλετε στο ψυγείο, αν είναι από βραδύς. Αν είναι την ίδια μέρα θα φτιάξετε, θα το κάνετε μία ώρα πριν στο ψυγείο, αν θέλετε μαριναρισμένο. Αν έχετε κάποια αμφιβολία ότι το κοτόπουλο σας δεν θα ψηθεί μέσα σε 50-60 λεπτά, έτσι. Εγώ είχα εμπορίου κοτόπουλο, οπότε ήμουν σίγουρη ότι θα ψηθεί μέσα σε αυτά τα λεπτά που σας ανέφερα προηγουμένως. Λοιπόν, τώρα ξέρουμε ότι το στήθος δεν θέλει πάρα πολύ ψήσιμο, γιατί όσο περισσότερο ψήνεται τόσο πιο στεγνό γίνεται και ούτω καθεξής. Παίζετε με το κοτόπουλο όπως το ξέρετε εσείς και όπως σας αρέσει. Αρακάς, εγώ πιστεύω ότι έδωσε και πάρα πολύ ωραίο χρώμα και πολύ ωραία γεύση, σκάει στο δοντάκι, ντοματίνια δώσανε και το χυμό του στο ρύζι και έγινε πιο ζουμερό να το πω, δεν έχει ζουμί, αλλά θέλω να πω ότι δεν είναι στεγνό. Πιπεριά κόκκινη, ναι, αν σας αρέσουν να βάλτε όποιο χρώμα θέλετε. Αν θέλετε φτιάξτε μόνο με την πιπεριά φλωρίνης που επίσης είναι πάρα πολύ ωραίο. Τώρα, ό,τι αφορά μπαχαρικά είναι, εντάξει, τι ταιριάζει στο κοτόπουλο, κάρι, κουρκουμάς, αυτά είναι, ξέρουμε ότι ταιριάζουν. Κάρι, εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ στο κοτόπουλο, το θεωρώ ότι είναι αναπόσπαστο κομμάτι του κοτόπουλου το κάρι, για μένα, για τα δικά μου γούστα. Αν δεν σας αρέσουν,
Μη το βάζετε. Κουρκουμάς, ναι, δίνει λίγη γεύση, λίγο χρώμα, πολύ ωραία. Πάπρικα κόκκινη, αν θέλετε να βάλετε και την καυτερή, βάλτε λίγο όμως. Μαύρο πιπέρι και αλάτι. Τι βάλαμε? Και λεμόνι, μην ξεχάσετε το λεμόνι, οπωσδήποτε δίνει μία έτσι ξινούτσικη γεύση και αμέσως ακόμα και το ρύζι, αν θα σας βγει λιγάκι πιο στεγνό, το λεμόνι, ξέρετε, με το που μπαίνει στο στόμα το λεμόνι, αμέσως γεμίζουμε σαλιό, οπότε σας βοηθάει. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω. Λάδι έβαλα ελάχιστο, το είδατε, είναι πολύ υγιεινό. Μην υποτιμάτε το λευκό ρύζι. Μην το υποτιμάτε γιατί έχει πάρα πολλές ιδιότητες. Οκ, εντάξει, σε κάποιους δεν επιτρέπεται λόγω ζάχαρο και τα λοιπά. Ναι, αλλά σε αυτούς που επιτρέπεται μην το υποτιμάτε. Είναι μια πολύ καλή τροφή και εκτός των άλλων και αγαπημένη. Τα παιδιά τα αγαπάνε και η μεγάλη. Λοιπόν, εδώ τελειώνω. Καλό μήνα σας εύχομαι, να μου είστε καλά. Αν σας αρέσει η συνταγή και φτάσατε μέχρι εδώ, like, σχόλιο, εγγραφή αν δεν έχετε κάνει ακόμα, καμπανάκι και πολύ σημαντικό να μοιράζεστε το βίντεο. Πάρα πολύ σημαντικό, με βοηθάτε πάρα πολύ. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το Κοτέτσι, τη Λίζα. Ορίστε, τσίρκο. Όχι, ζεστό, δεν κάνει. Λοιπόν, η Λίζα μας, καλό κορίτσι. Τι είναι αυτό, η ουρά σου τα κάνει αυτά. Καλέ, τι είναι αυτό. Λοιπόν, ο Περατέρ και σας φιλώ και αποχαιρετώ μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας.